Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας. Σήμερα σκέφτηκα να κάνουμε ένα πολύ ωραίο γυλαίκο σταυρωτό. Δεν είναι το παραδοσιακό γυλαίκο με τα δύο κομμάτια τα ίσια και την πλάτη. Αυτό λοιπόν πιάνει η δεξιά πλευρά αριστερά και η αριστερή πλευρά δεξιά και κουμπώνει με 3 ωραία κουμπιά ξύλινα. Είναι αυτό. Αυτό το μέρος λοιπόν τώρα που έχω ήδη φτιάξει θα έρθει εδώ και θα σταυρώσει αντίθετα με 3 κουμπιά. Είναι καταπληκτικό το σχέδιο, εδώ μεταξύ είναι ευκαιρία γιατί θα μάθουμε και την ψευτοκοτσίδα. Είναι ένα πολύ ωραίο σχέδιο, είναι αυτό. Είναι ψευτοκοτσίδα. Δεν είναι κοτσίδα που κρατάμε πόντους, βάζουμε, βγάζουμε κτλ. Έχει την όψη της κοτσίδας, αλλά είναι πάρα πολύ απλό στο πλέξιμό του. Οπότε θα μάθουμε συγχρόνως και την πλέξη. Εγώ για το νούμερο, το medium, που είμαι, έχω βάλει 26 πόντους. Δηλαδή, τους έχω μοιράσει 6 στο αναπλάι, 4 είναι η κοτσίδα, 6, 4, 6, 4, 6. Εσείς τι θα μου κάνετε, ανάλογα με το νούμερό σας και ανάλογα με το στήθος σας φυσικά, θα μου μετρήσετε από εδώ μέχρι εδώ πόσους περίπου πόντους χρειάζεστε. Θα κάνετε ένα δειγματάκι. Πόσους περίπου πόντους χρειάζεται. Και αυτούς τους πόντους θα βάλετε. Θα τους αυξήσετε δε στα μεσαία κομμάτια. Δηλαδή εδώ έχω βάλει 6, 6, 6, 6. Εσείς μπορείτε να βάλετε 10, 10, 10. Τους 4 αυτούς δεν θα μου τους πειράξετε γιατί είναι το σταυρώμά μας, έτσι. Δηλαδή εσείς θα βάλετε όσους πόντους χρειάζεστε, αλλά θα τους βάλετε σε 3 μεριές του πλεκτού. Και θα σας πω μετά όταν θα φτάσουμε στην πλάτη, πώς θα μετρήσετε και τους πόντους της πλάτης. Γιατί στην πλάτη, εάν θέλουμε βάζουμε κοτσίδες, εάν θέλουμε δεν βάζουμε κοτσίδες. Δηλαδή μπορούμε να το κάνουμε σκέτη μου στην πλάτη. Ή αν θέλετε μπορείτε να βάλετε 2 ωραίες κοτσίδες στην πλάτη. Θα το δούμε όμως όταν θα φτάσει εκείνη η ώρα στην πλάτη. Εγώ χρησιμοποίησα το νήμα το Everest Maxi, το οποίο είναι καταπληκτικό νήμα, παιδιά, έχει και μαλλί μέσα. Υπάρχει βέβαια στο site μας, έτσι. Μπορείτε να μπείτε να το δείτε στο pleximoraψιμοκέντημα.gr. Εγώ επέλεξα αυτό το χρώμα. Υπάρχει όμως και αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Έχει και μπλε αποχρώσεις μέσα. Και υπάρχει και αυτό, το οποίο είναι το κλασικό γκριζό μαυρό άσπρο. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία χρώματα και τα 3. Δεν έχω φέρει άλλα για να μην χωθούμε στο θέμα των χρωμάτων. Νομίζω ότι αυτά τα 3 χρώματα καλύπτουν μια πολύ μεγάλη γκάμα, έτσι. Δηλαδή μπορούμε να τα βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε. Εγώ λοιπόν επέλεξα να σας κάνω αυτό το χρώμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Θα χρειαστούμε βελόνες νούμερο 8. Τώρα, εγώ επειδή έχω πληθώρα βελόνες εδώ μέσα, έχω χρησιμοποιήσει 3 βελόνες το 8. Εσείς, γιατί αυτό το αφήσουμε σε αναμονή για να κάνουμε και το άλλο μας μπροστινό. Εσείς όμως αν δεν έχετε τρίτο οχτάρι, μπορείτε στην τελευταία σειρά που σας λέω εδώ να χρησιμοποιήσετε ένα άλλο νούμερο, απλώς και μόνο για να κρατήσετε τους πόντους, έτσι. Δεν ανάγκη να είναι 8, μπορεί να είναι και 7. Οπότε θα χρειαστούμε βασικά ένα ζευγάρι βελόνες στο νούμερο 8 για να ανακεφαλαιώνουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Καταρχάς βάζουμε 26 πόντους, έτσι δηλαδή 6, 6, 6, 3, 6, 18 και 8, οι 2 κοτσίδες, 26. Έτσι, λοιπόν, ξεκινάμε με 26 θηλιές. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, βάζουμε 26 θηλίτσες στη βελόνα μας. 3, 4, 5, 6, 7, 8... Βάλαμε 26 πόντους στη βελόνα μας και πάμε τώρα να πλέξουμε 4 σειρές μους. Δηλαδή όλες οι βελόνες θα είναι καλές. Όλες οι βελόνες μας θα είναι προς τα κάτω δηλαδή. Για να μην μας γυρίζει το πλεκτό μας, βασικά αυτό το κάνουμε για να μην μας γυρίζει το πλεκτό μας, στην κάτω πλευρά να είναι σταθερό, έτσι. Και επειδή και στα πλάγια θα έχουμε μους, δεν θα μας γυρίζει το πλεκτό πουθενά. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, ούτε κάτω. Έτσι, λοιπόν. Πλέκουμε τη βελόνα μας αυτή καλή. Μους λέγεται η πλέξη όταν δεν κάνουμε αλλαγή. Δηλαδή, πλέκουμε πάντα με έναν τρόπο πλέξης. Λοιπόν.
η πρώτη μας βελόνα τελείωσε. Πάμε να κάνουμε 4 τέτοιες βελόνες, δηλαδή εδώ πάλι, ξαναπλέκουμε πάλι με την ίδια σειρά, προς τα κάτω η βελόνα μας δηλαδή, πάλι με καλή πλέξη. Θα μου κάνετε 4, αυτή είναι η δεύτερη. Μόλις κάνουμε 4 θα συνεχίσουμε. Κάναμε τις 4 σειρές μους και τώρα πάμε να κάνουμε τη διάταξη των πόντων. Δηλαδή να χωρίσουμε τους πόντους σε αυτούς που θέλουμε να είναι στα πλάγια, στη μέση, στο άλλο στο άκρο και τα δύο της κοτσίδας, έτσι. Λοιπόν, πλέκουμε 6 πόντους με μους, με καλή δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα πλέξουμε 4 πόντους ανάποδους, τους οποίους από την άλλη πλευρά θα τους χρησιμοποιήσουμε για την κοτσίδα. 6 πόντους πάλι καλούς για να συνεχίσουμε το μους. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 πόντους πάλι ανάποδους που θα χρησιμοποιήσουμε για την κοτσίδα μας. 4. Και 6 πόντους καλούς για να συνεχίσουμε το μους. Πάμε τώρα να πλέξουμε 2 σειρές με αυτή τη διάταξη. Δηλαδή θα πλέκουμε τους πόντους όπως τους βρίσκουμε. Και όταν λέμε όπως τους βρίσκουμε, εννοούμε αυτούς καλούς, γιατί είναι το μους μας. Αυτούς καλούς γιατί είναι της κοτσίδας μας. Δηλαδή αυτή η σειρά θα είναι όλο καλές. Θα κάνουμε λοιπόν αυτή τη σειρά με τη διάταξη που τα βρίσκουμε και άλλη μία, 2 σειρές. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη. Πάλι με τον τρόπο που τα βρίσκουμε. Εδώ καλές, γιατί είναι μους. 5, 6. Εδώ ανάποδες, γιατί είναι οι κοτσίδες μας που θα τις σταυρώσουμε παραπάνω. 6 καλές οι μεσαίες μας. 2, 3, 4, 5, 6. Έτσι. 4 ανάποδες η κοτσίδα μας. Λοιπόν, και 6 καλές. Εντάξει, λοιπόν, κοιτάξτε πώς είμαστε τώρα. Το βλέπετε? Ωραία, πάμε τώρα λοιπόν να κάνουμε την πρώτη μας κουμπότρυπα. Και επειδή αυτή η κουμπότρυπα είναι στη δεξιά πλευρά όπως βλέπουμε το πλεκτό μας, εμείς τώρα θα την κάνουμε στην αριστερή. Δηλαδή θα την κάνουμε εδώ, για να είναι από την αντίθετη πλευρά, έτσι. Γιατί είπαμε θέλουμε το ένα να σταυρώνει έτσι και το άλλο να σταυρώνει αλλιώς. Άρα δεν θα κάνουμε από εδώ την κουμπότρυπά μας, θα την κάνουμε από εκεί. Έτσι, δηλαδή στο ένα κομμάτι την κουμπότρυπα θα μου την κάνετε δεξιά και στο άλλο κομμάτι την κουμπότρυπα θα μου την κάνετε αριστερά, στην ίδια ακριβώς σειρά, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε λοιπόν 1, 2, 3, 4 στην πέμπτη. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4 στην πέμπτη, άρα κάνουμε κουμπότρυπα και σταύρωμα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 η πλεϊνή μας. Πάμε να σταυρώσουμε το πρώτο μας σταύρωμα. Τι κάνουμε? Εδώ έχουμε 4 πόντους. 1, 2, 3, 4. Κάνουμε με τη βελόνα μας λίγο, τεντώνουμε τον 4ο πόντο. Το βλέπετε? Τον τέντωσα. Νάτος. Πλέκουμε λοιπόν τον 4ο πόντο. Και να θέλουμε δεν μπορούμε να τον βγάλουμε. Βλέπετε? Είναι φρακαρισμένος. Πάμε λοιπόν τώρα μπροστά και πλέκουμε τους 3 μπροστινούς του, ώστε να μπορούμε να τον αποδεσμεύσουμε τον πόντο, έτσι. 2, 3. Οπότε τώρα είναι ελεύθερος και μπορεί να πέσει. Σταύρωσε. Αυτό είναι. Το είδατε? Λοιπόν, πάμε τώρα. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Εδώ λοιπόν, επειδή αυτό το σταύρωμα πάει δεξιά, αυτό θέλουμε να πάει αριστερά. Τι κάνουμε λοιπόν? Κρατάμε τον πρώτο πόντο εδώ, χωρίς να μας πέσει. Πλέκουμε τους επόμενους 3. 1, 2, 3. Βάζουμε τον πόντο μας επάνω στη βελόνα πάλι, εκεί, και τον μπλέκουμε. Βλέπετε, ο ένας πήγε από εδώ και ο άλλος πήγε από εκεί. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα το κάνουμε και πιο πάνω, οπότε μην ανησυχείτε, θα το ξαναδείτε. 1, 2. Εδώ λοιπόν τώρα πρέπει να κάνουμε και την κουμπότρυπά μας. Πλέξαμε τους 2 πόντους, παίρνουμε αυτόν άπλεκτο, αυτόν και τον περνάμε, πλέκουμε το δεύτερο και τον περνάμε από πάνω. Κόψαμε ένα πόντο. Πάμε να το ξανακάνουμε. Πλέκουμε και τον δεύτερο και περνάμε αυτόν από πάνω. Κόψαμε 2 πόντους. Έχουμε ένα στη βελόνα μας και έναν αυτόν, 2, οπότε κάναμε και την κουμπότρυπα. Εντάξει, κάναμε το σταύρωμά μας και κάναμε και την κουμπότρυπα. Έτσι, λοιπόν, πάμε τώρα πίσω. Εκεί. Λοιπόν, πλέκουμε 1, 2, έτσι. Εδώ κόψαμε τους 2 πόντους. Θα πρέπει να τους ξαναβάλουμε φυσικά, έτσι. Πάμε λοιπόν. 1, 2. Τους ξαναβάλαμε τους πόντους για να μην το χάσουμε. Γιατί εδώ μας έλειπαν τώρα οι 2 πόντοι, έτσι. Και πάμε να πλέξουμε τους άλλους 2 καλά για να συνεχίσουμε να έχουμε 6. Άρα έχουμε 2, 4, 6. Τώρα είμαστε σωστοί. Πάμε να πλέξουμε τους πόντους όπως τους βρίσκουμε, γιατί είμαστε στην ανάποδη βελόνα. 3, 4 της κοτσίδας μας. Έτσι. Και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ανάποδα για την κοτσίδα μας. 1, 2, 3, 4 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα εδώ? Με την ίδια διάταξη, δεν αλλάζουμε τίποτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε, ερχόμαστε και ξανασταυρώνουμε. Πάμε να το κάνουμε μαζί. Όταν λέμε πάμε, εννοούμε όλο καλές τώρα. Σε αυτή τη βελόνα μπροστά η όψη του πλεκτού μας, βασικά είναι όλο καλές, γιατί τυχαίνει να είναι το μους καλές και η κοτσίδα μας καλή. Οπότε η μία βελόνα μας είναι πάντα καλή. Θα κάνουμε λοιπόν 1 πηγενέλα και μετά θα ξανασταυρώσουμε. Άρα πάμε. Ωραία. Εδώ είναι οι πόντοι που βάλαμε, προσέχουμε να τους πλέξουμε. Είναι οι πόντοι που βάλαμε στην κουμπότρυπά μας, έτσι. Πάμε. Λοιπόν, ερχόμαστε πάλι. Με την ίδια διάταξη, προσέξτε γιατί αυτούς θα τους βρούμε ανάποδους από πίσω, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 ανάποδους για την κοτσίδα μας από την πίσω πλευρά. 1, 2, 3, 4. 6 πάλι καλές. 1, 2, 3, 4, 5, 6 καλές, έτσι. 4 ανάποδες πάλι. Και 6 καλές. Ωραία. Λοιπόν, πάμε άλλη μία φορά πέρα δόθε. Πηγενέλα δηλαδή. Πάμε. Λοιπόν, αυτή η βελόνα μας είπαμε ότι τυχαία είναι όλο καλή. Εγώ θέλω να ξαναπάμε στο σταύρωμα για να το δείτε καλά. Λοιπόν, αυτή είναι όλο καλή.
Ωραία, και πάμε τώρα και στην ανάποδη και μετά σταυρώνουμε. Οπ, λάθος. 2, 3, 4, 5, 6, ανάποδα. 1, 2, 3, 4, 6 μεσαίοι μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6 μεσαίοι μας. 4 κοτσίδα μας. 1, 2, 3, 4 κοτσίδα μας και 6 το πλαϊνό μας, το άλλο. 4, 5, 6. Λοιπόν, πάμε τώρα στη σειρά που σταυρώνουμε. Να δούμε πάλι πώς σταυρώνουμε, έτσι. Λοιπόν, προσοχή, προσοχή. Πλέκουμε 6 στην αρχή. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στην πρώτη μας κοτσίδα, λοιπόν, τι κάνουμε? Σηκώνουμε τον τέταρτο πόντο λίγο για να μας διευκολύνει. Εκεί, το βλέπετε? Και τον μπλέκουμε. Επειδή όμως δεν μπορούμε να τον βγάλουμε, όπως τον έχουμε εδώ, πάμε να πλέξουμε τους 3 μπροστινούς του, για να μπορούμε να τον αποδεσμεύσουμε. Δηλαδή, 1, 2, 3. Αποδεσμεύτηκε ο πόντος, οπότε τώρα μπορούμε να το ρίξουμε. Να το. Το βλέπετε τι ωραίο που γίνεται? Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τους 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Για να γυρίσουμε τώρα αυτόν από την άλλη πλευρά, τι κάνουμε? Βγάζουμε τον πρώτο πόντο, τον τραβάμε λίγο, τον κρατάμε για να μην μας φύγει, πλέκουμε τους άλλους 3. 1, 2, 3. Ξαναπαίρνουμε αυτό τον πόντο που αφήσαμε και τον μπλέκουμε και αυτόν. Οπότε γύρισε από την άλλη μεριά. Το είδατε? Λοιπόν, 6. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα μία πίσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είμαστε στη διάταξη που έχουμε τους ανάποδους πόντους της κοτσίδας, οπότε εδώ προσέχουμε, δεν τους πλέκουμε όλους καλά. 6 κανονικά. 6, ωραία. 4 πάλι ανάποδοι. Και 6 καλή. Σε κάθε κοτσίδα λοιπόν, μόλις κάνουμε την ανάποδη μεριά της, αυτή, θα ξέρουμε λοιπόν ότι θα κάνουμε 2 φορές πήγαινε έλα για να ξανασταυρώσουμε. Δηλαδή κάνουμε το σταύρωμα, γυρίζουμε με ανάποδη, κανονικά, και μετά κάνουμε πήγαινε έλα και ξανασταυρώνουμε. Δηλαδή, το σταύρωμα, η ανάποδη πλευρά του σταυρώματος και μετά 2 εναλλαγές. 1, 2, 3, 4 σειρούλες. Και μετά ξανακάνουμε ακριβώς το ίδιο σταύρωμα. Εδώ μεταξύ, εδώ έχουμε την κουμπότρυπά μας. Δεν ξεχνιόμαστε, γιατί θα πρέπει να πάμε και να έρθουμε άλλη μία φορά και μετά θα κάνουμε την κουμπότρυπα. Οπότε πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη κουμπότρυπα μαζί. Πάμε. Λοιπόν, καλή σειρά, τι πάει όλο καλή. Μέχρι το τέλος. Θα κάνουμε μετά τη σειρά που είναι ανάποδες της κοτσίδας, μετά πάλι όλο καλή και μετά πάλι τη σειρά που είναι με ανάποδες η κοτσίδα. Και θα ανοίξω να κάνουμε κουμπότρυπα και σταύρωμα πάλι, έτσι. Λοιπόν, στη σειρά που και σταυρώνουμε και κάνουμε κουμπότρυπα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν,
παίρνουμε τον τέταρτο πόντο, το τεντώνουμε, μπαίνουμε μέσα και πλέκουμε έτσι. Δεν μπορούμε να τον βγάλουμε, ώστε πλέκουμε τους προηγούμενους 3. 1, 2, 3 και αποδεσμεύουμε τον πόντο μας. Το ρίχνουμε. Οπ, να το. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τους 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάει και αυτό. Πάμε εδώ τώρα. Να σταυρώσουμε την αριστερή πλευρά. Παίρνουμε τον πόντο αυτόν, τον τεντώνουμε λίγο, τον κρατάμε στην αρχή για να μην μας φύγει. Πλέκουμε τους 3. 1, 2, 3. Τώρα δεν φεύγει. Παίρνουμε αυτόν, τον βάζουμε εδώ και τον μπλέκουμε. Οπ, σταυρώθηκε και από εδώ, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, πάμε να κάνουμε την κουμπότρυπά μας τώρα, έτσι. Παίρνουμε τον ένα, πλέξαμε 2. Παίρνουμε άπλεκτο τον τρίτο, πλέκουμε τον τέταρτο και το περνάμε από πάνω. Έχουμε κόψει 1 πόντο. Πάμε να πλέξουμε και τον επόμενο, να τον περάσουμε πάλι αυτόν από πάνω. Έχουμε κόψει 2 πόντους. Έχουμε 1 πόντο στη βελόνα μας και πλέκουμε και τον άλλον έναν και έχουμε 2 κομμένους και 2 ακριανούς. Έτσι, λοιπόν, πάμε τώρα στην ανάποδη σειρά της σταυρώματος. Εδώ λοιπόν τώρα, αφού πλέξουμε τους 2 πόντους, πρέπει να βάλουμε τους πόντους που κόψαμε. Έτσι, εδώ έχουμε κόψει 2 πόντους. Έναν και έναν 2. Εντάξει, ωραία. Πάμε τώρα να πλέξουμε άλλους 2 για να έχουμε 6. Τώρα λοιπόν έχουμε πάλι 6 πόντους εδώ. Πάμε να πλέξουμε και την ανάποδη σειρά της κοτσίδας μας, μετά το σταύρωμα δηλαδή. Πάλι 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Την ανάποδη σειρά της κοτσίδας μας, του σταυρώματος. 1, 2, 3, 4 και πάλι 6. 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? Είπαμε. Κάναμε εδώ την κουμπότρυπά μας στη δεύτερη, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε, ερχόμαστε. Πάμε, ερχόμαστε και ανοίγουμε για το επόμενο σταύρωμα. Έτσι. Αυτό θέλω να μου κάνετε. Και θα ανοίξω να κάνουμε το τρίτο μας σταύρωμα. Έτσι. Φτάσαμε λοιπόν πάλι στη σειρά που σταυρώνουμε. Άντε πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. 2, 3, 4, 5, 6. Με ενδιαφέρει να μπορούν να το κάνουν και οι κοπέλες που αρχίσαν τώρα βελόνες. Έτσι. Γι' αυτό γίνεται όλη αυτή η ιστορία. Γιατί για τις πιο έμπειρες, εντάξει, είναι εύκολο. Λοιπόν, παίρνουμε τον τέταρτο, τον τεντώνουμε λίγο να πάει προς τα πάνω. Τον μπλέκουμε. Πλέκουμε τους 3 μπροστινούς. Αυτό το σχέδιο είναι καταπληκτικό για τα πάντα, έτσι, όχι μόνο για το γυλαίκο. Οπότε κρατήστε τες. Αυτές οι ψευτοκοτσίδες είναι πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, πάμε. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τι κάνουμε εδώ? Παίρνουμε τον πρώτο πόντο, τον τεντώνουμε, τον κρατάμε. Πλέκουμε τους 3. 1, 2, 3. Παίρνουμε τον πόντο αυτόν, τον βάζουμε πάνω και τον μπλέκουμε. Αυτό. Έτσι. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, τι θα μου προσέχετε τώρα? Εάν προσέξετε, εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 5 σειρές. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ λοιπόν έχουμε 1, 2. Όταν θα γίνουν αυτές οι σειρές 5, είναι για να κάνουμε την τρίτη κουμπότρυπα. Για να κάνουμε την τρίτη λοιπόν τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάμε ανάποδη, η ανάποδη αυτού, καλή ανάποδη, όπως έχουμε μάθει. Όταν θα φτάσει λοιπόν να κάνουμε την τρίτη, το επόμενο σταύρωμά μας δηλαδή, είναι και η σειρά που θα πρέπει να κάνουμε και την κουμπότρυπα. Οπότε πάμε ανάποδη, σταθείτε να κάνουμε την ανάποδη για να μην μπερδεύεστε. 1, 2, 4, 5, 6. Για να σας πω μετά ακριβώς τι θα μου κάνετε. 1,
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, εδώ 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, είμαστε στην ανάποδη σειρά του σταυρώματος. Τώρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε έχουμε 3 εδώ, έτσι, 1, 2, 3. Άρα, πάμε ερχόμαστε και στη σειρά που σταυρώνουμε, την επόμενη φορά δηλαδή, κάνουμε συγχρόνως και την τρίτη κουμπότρυπα, έτσι. Μόλις κάνουμε την τρίτη κουμπότρυπα, θα ανοίξω εγώ για να σας πω πόσες ακριβώς εναλλαγές τέτοιες, πόσα σκουλικάκια δηλαδή, θα πρέπει να μου κάνετε μέχρι το πάνω μέρος του πλεκτού, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, πήγαινε έλα και στην επόμενη σειρά σταυρώνω και κάνω και κουμπότρυπα. Έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τελειώσει και την τρίτη κουμπότρυπα, νάτι. Έτσι, 1, 2, 3. Λοιπόν, τώρα κάναμε τη σειρά που κόψαμε κουμπότρυπα, σταυρώσαμε, κάναμε και την ανάποδη σειρά και τώρα είμαστε στη σειρά που θα κάνουμε πήγαινε έλα και θα ξανασταυρώσουμε μετά, έτσι. Δηλαδή, καλή πλευρά, ανάποδη πλευρά, καλή πλευρά, ανάποδη πλευρά και στην καλή πλευρά θα ξανασταυρώσουμε. Αυτό το πράγμα, εγώ θέλω να μου το κάνετε να είναι 17 τέτοια. Πάμε να τα μετρήσουμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Μόλις φτάσετε και μου κάνετε τη 17η, χωρίς να μου γυρίσετε από την ανάποδη, δηλαδή σταυρώνετε και τα αφήνετε, τότε σταματάτε και τα δύο κομμάτια μου τα φτιάχνετε, σταματάτε για να κάνουμε το πίσω κομμάτι. Προσοχή, προσοχή. Στο ένα κομμάτι, στο ίδιο ακριβώς σημείο, στην ίδια ακριβώς σειρά, θα μου κόβετε τις κουμπότρυπες. Κοιτάξτε ωραία κουμπί, φοβερό, θα τα βάλουμε μετά. Λοιπόν, θα μου κάνετε τις κουμπότρυπες με τη διαφορά ότι στο ένα κομμάτι θα μου τις κάνετε στην αρχή του πλεκτού και στο άλλο κομμάτι θα μου το κάνετε στο τέλος του πλεκτού. Δηλαδή εδώ θα μου πλέκετε 2, θα κλείνετε 2 και θα συνεχίζετε, ενώ εδώ θα πλέκετε όλο, θα μου πλέκετε 2, θα κλείνετε 2 και θα συνεχίσετε μέχρι το τέλος. Δηλαδή το ένα θα είναι στην αρχή της σειράς η κουμπότρυπα και στο άλλο κομμάτι θα είναι στο τέλος της σειράς η κουμπότρυπα, έτσι, γιατί πρέπει να πάνε χιαστεί τα κομμάτια. Εντάξει, αυτό μόνο θα μου προσέξετε, κατά τα άλλα είναι ακριβώς το ίδιο αυτό, με αυτή μόνο τη μικρή διαφορά. 17 επαναλήψεις, 17 κομματάκια τέτοια, στριφτές κοτσιδούλες, ψευτοκοτσίδες, και μόλις φτάσετε και τα δύο κομμάτια σε αυτό το σημείο, θα ανοίξω για να δούμε πώς θα κάνουμε την πλατούλα. Έτσι και τελειώσαμε. Μετά έχουμε να ράψουμε κουμπάκια, γιατί αυτό δεν θέλει τελείωμα, επειδή είναι μους στις άκρες, δεν γυρίζει, είναι πολύ σταθερό, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο μετά να κάνουμε, απλώς ράβουμε τα κουμπάκια και το φοράμε. Έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου μέχρι εκεί και ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, φτιάξαμε τα δύο κομματάκια τα ίδια, είναι είπαμε 26 πόντι το καθένα, 17 στριψίματα εδώ της ψευτοκοστίδας και από εδώ 17 και από εκεί 17. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο σημείο που είναι το πάνω μέρος του γυλαίκου μας. Σας είχα πει χτες να μην κάνουμε την ανάποδη σειρά του σταυρώματος του τελευταίου, αλλά για να είμαστε στην καλή πλευρά και να το βλέπετε καλύτερα, εγώ έχω κάνει και τις ανάποδες. Οπότε καλό είναι κάντε τις ανάποδες, ώστε να βρεθούμε στην καλή πλευρά, να μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, έχουμε κάνει το τελευταίο μας σταύρωμα και στα δύο και έχουμε κάνει και την ανάποδη σειρά του σταυρώματος. Είμαστε λοιπόν εκεί που κάνουμε τα δύο πήγαινέλα. Δηλαδή πήγαινέλα και ξανασταυρώνουμε. Εδώ λοιπόν τώρα θα βάλουμε τους πόντους, 10 πόντους στο κέντρο, που θα είναι ο λαιμός μας, ώστε να γυρίσουμε από την πίσω πλευρά να κάνουμε την πλάτη μας. Έτσι γίνεται μονοκόμματο αυτό το γυλαίκο. Δεν έχει ραφές πουθενά, μόνο με τα κουμπάκια στέκεται, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Ξεκινάμε εδώ τις κουμπότρυπες, προσέξτε με λίγο, θα τις έχετε αντικριστά. Δηλαδή, η μία κουμπότρυπα θα βλέπει την άλλη, γιατί αυτά κάποια στιγμή μετά θα σταυρώσουν και αυτό θα πάει να κουμπώσει εδώ και το άλλο θα πάει να κουμπώσει εκεί. Οπότε εμείς θέλουμε τις κουμπότρυπες έτσι, αντικριστά. Έτσι, μην μου μπερδευτείτε και μου τις βάλετε ανάποδα. Εδώ, τις κουμπότρυπες αντικριστά. Πάμε λοιπόν τώρα. Αρχίζουμε να πλέκουμε
στο πρώτο μας κομμάτι, κανονικά, την καλή βελόνα μας, την πρώτη από τις 2 επαναλήψεις δηλαδή, και την μπλέκουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Γιατί είπαμε ότι μια βελόνα μας συμπτωματικά μας βγαίνει όλο καλές, γιατί είναι καλή στην κοτσίδα, καλή και στο μους, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε αυτή τη βελόνα. Όποια κυρία δεν θέλει να κάνουμε στην πλάτη κοτσίδες, ψευτοκοτσίδες, από εδώ και πέρα θα το κάνει όλο μους. Εγώ όμως θα συνεχίσω, στο δικό μου, θα συνεχίσω τις κοτσίδες μας, απλώς θα προσθέσουμε στο κέντρο 10 πόντους, έτσι. Τις κοτσίδες όμως θα τις συνεχίσουμε κανονικότατα. Λοιπόν, φτάνουμε στο κέντρο. Εδώ λοιπόν τώρα θα βάλουμε 10 πόντους και θα συνεχίσουμε από την άλλη μας πλευρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε στην άλλη βελόνα μας. Εδώ πιάνουμε τώρα το άλλο κομμάτι. Ένα λεπτό. Και συνεχίζουμε να πλέκουμε το άλλο μας κομμάτι πάλι με καλές. Συνεχίζουμε όμως με το νήμα που έχουμε ήδη από την δεξιά μας πλευρά, έτσι. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε πια. Συνεχίζουμε να πλέκουμε στις 2, μόλις κάνουμε τις 2 πρώτες βελονίτσες. Καλό είναι να κόψουμε αυτό το νήμα, του δεύτερου δηλαδή. Να το δέσουμε εδώ, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας φύγει η άλλη πλευρά. Και συνεχίζουμε να πλέκουμε τώρα κανονικότατα σε μία βελόνα. Στη μέση δηλαδή τώρα θα έχουμε 6 και 6 12 και 10 22 πόντους στο κέντρο μας, έτσι. Πλέον συνεχίζουμε κανονικότατα με το να μας κουβάρει. Το άλλο θα το χρησιμοποιήσουμε μόλις μας τελειώσει το πρώτο. Ωραία, να τελειώσουμε και αυτή τη βελόνα. Είμαστε στο πρώτο πήγαινε. Είπαμε κάνουμε πήγαινε έλα, πήγαινε έλα. Τώρα είμαστε στο πρώτο πήγαινε. Στη μέση θα μου προσέξετε λίγο, να μου πάρετε τους πόντους με καλή, τους πολλούς. Λοιπόν, να πάρουμε το ψαλίδι από εδώ να μας ενοχλεί. Και πάμε. Λοιπόν, 6 μους. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 ανάποδους για την κοτσιδούλα μας. 6 μους. 4 ανάποδους για την κοτσιδούλα μας. Και τώρα έχουμε τους 22 μους. Έχουμε 6 και 6 12 και 10 22. Πάμε λοιπόν. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και τώρα προσεκτικά θα περάσουμε τους 10 πόντους που βάλαμε, έτσι. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20, 21, 22. Εδώ έχουμε τους 4 ανάποδους της κοτσίδας μας. 1, 2, 3, 4 και 6 καλές του μους μας. 2, 3, 4, 5, 6. 4 της κοτσίδας μας. 1, 2, 3, 4 και 6 το μους. 1, 2, 3, 4, 5, 6 το μους. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα? Θα μου κάνετε άλλη μία επανάληψη, δηλαδή καλή ανάποδη και μετά θα σταυρώσουμε, έτσι, γιατί έχουμε κάνει ήδη τη μία καλή ανάποδη. Οπότε πάμε να κάνουμε μία καλή ανάποδη ακόμη και να σταυρώσουμε και τις 4 μαζί, τις κοτσιδούλες, οπότε να το κάνουμε παρέα και να σας πω μετά τι θα κάνετε, έτσι. Έχουμε φτάσει στη βελόνα που σταυρώνουμε τώρα, έτσι. Κάναμε 2 πηγενέλα και πάμε να σταυρώσουμε. Τώρα θα έχουμε 4 σταυρώματα, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 για το μους. Σηκώνουμε τον πόντο όπως έχουμε πει εδώ, λίγο τον τεντώνουμε, τον μπλέκουμε. Επειδή είναι φρακαρισμένος, πάμε στους 3 μπροστινούς, τους πλέκουμε, το έχουμε μάθει πια. Και βγάζουμε και αυτόν. Τώρα. Οπ, νάτος. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Σταυρώνουμε αντίθετα τώρα. Βγάζουμε τον πρώτο πόντο, τον τεντώνουμε, τον κρατάμε εδώ, πλέκουμε τους άλλους 3. 1, 2, 3. Περνάμε τον πόντο που αφήσαμε, εκεί, και τον μπλέκουμε. Πάει και αυτός. Πάμε τώρα να κάνουμε τα 22 μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 και φτάσαμε στην κοτσιδούλα μας πάλι. Λοιπόν, αυτή η κοτσιδούλα, είπαμε, σηκώνουμε τον 4ο πόντο, εκεί, τον μπλέκουμε, πάμε στους 3 μπροστινούς του, τους πλέκουμε και τον αφήνουμε να πέσει. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στα 6 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε εδώ. Κρατάμε τον πόντο μας εδώ. Πλέκουμε τους άλλους 3. 1, 2, 3. Βάζουμε τον πόντο μας ξανά εδώ και τον μπλέκουμε. Πάει και η τελευταία μας κοτσιδούλα. Πάμε να κάνουμε και τους 6 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, τώρα είμαστε στην ανάποδη σειρά του σταυρώματος, έτσι. Λοιπόν, αυτή λοιπόν τώρα η κοτσίδα μας μετράει σαν το πρώτο μας σταύρωμα της πλάτης. Εγώ λοιπόν τώρα θέλω να έχουμε στο τέλος, μετρώντας από αυτό το σταύρωμα, αν θέλετε βάλτε ένα ποντοδείκτη, αλλά αν και φαίνεται, έτσι, να έχουμε 17 σταυρώματα πάλι και για την πλάτη. Δηλαδή 17 τέτοια και πίσω. Όταν έχουμε 17 τέτοια και πίσω θα ανοίξω για να κάνουμε το τελείωμα, έτσι. Το τελείωμά μας και το γυλαίκο μας θα είναι έτοιμο, έτσι. Οπότε συνεχίστε μου με 17 σταυρώματα, εδώ, 17 τέτοια, αυτό είναι το πρώτο, πάμε 17 και ανοίγω για να δούμε όλο το γυλαίκο μας πώς το τελειώνουμε και πώς το φοράμε, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Λοιπόν,
Αυτό εδώ που βλέπετε είναι το γυλαίκο μας έτοιμο. Έτσι, έχουμε κάνει εδώ τις 17 σειρές, έχουμε κάνει και πίσω άλλες τόσες, έτσι, και έχουν γίνει ίδια τα δύο κομμάτια. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τώρα πρέπει να ράψουμε τα κουμπιά. Πώς θα ράβουμε? Αυτό το κομμάτι το σταυρώνουμε με αυτό. Πάμε εδώ και εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Αυτό εδώ το κομμάτι πρέπει να γυρίσει έτσι. Δηλαδή τα κουμπιά να μπουν εκεί. Οπότε το γυρίζουμε έτσι και βάζουμε σημαδάκια που πρέπει να ραφτούν τα κουμπιά. Πατηλετούλα με πατηλετούλα, τα εξάρια μας δηλαδή που κάναμε στην αρχή, βάζουμε εδώ. Βάζουμε εδώ και βάζουμε και εδώ. Ξέρουμε λοιπόν ότι εδώ πρέπει να ραφτούν τα κουμπάκια μας. Έτσι, λοιπόν, πάμε την άλλη μεριά. Παίρνουμε αυτό το κομμάτι, γυρίζουμε αυτό, το βάζουμε πάνω εδώ και κάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε και από εκεί. Εκεί, να έρθει πρόσωπο και βάζουμε, κρατάμε εδώ και βάζουμε σημαδάκια που θα μπουν τα κουμπάκια μας. Ωραία. Προσεκτικά, προσεκτικά τώρα ξεκουμπώνουμε. Ωραία από αυτή την πλευρά. Πάμε και εδώ. Ξεκουμπώνουμε προσεκτικά. Εκεί. Και τώρα σαν καλές νοικοκυρές έχουμε βάλει εδώ πέρα τα σημαδάκια μας και από εδώ και από εκεί. Σαν καλές νοικοκυρές θα πάρουμε τα κουμπάκια μας και θα τα ράψουμε εδώ στο κέντρο, έτσι, εκεί. Ξέρουμε ακριβώς σε ποιο σημείο θα τα ράψουμε. Λοιπόν, με τι θα τα ράψουμε? Εγώ τα ράβω με μια ειδική κλωστή. Αυτή δεν σπάει με τίποτα. Είναι της Gunderman, έτσι. Η κλωστούλα αυτή την έχω βάλει και διπλή, οπότε δεν έχει ανάγκη τίποτα. Λοιπόν, αρχίζω να ράβω εγώ. Ράψε μου και εσείς τα κουμπιά και ανοίγουμε για να τη φορέσουμε κιόλας, έτσι. Λοιπόν, βάζουμε το κουμπάκι στο κέντρο της πατηλέτας, αλλά στο ύψος που θέλουμε, εκεί δηλαδή. Περνάμε τη βελόνα μέσα και αρχίζουμε να ράβουμε. Μας έφυγε η βελόνα. Εκεί, προσεκτικά, προσεκτικά, ωραία. Ξανά, θέλει αρκετές φορές για να είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε πιάσει καλά. Το να τραβήξουμε λίγο εδώ, ωραία, το φέρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν βάζουμε όλα τα κουμπάκια μας. Αλλά τα περνάμε τουλάχιστον 4-5 φορές για να είμαστε σίγουροι ότι έχουν πιάσει πολύ καλά, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου να ράψετε όλα τα κουμπάκια με τον ίδιο τρόπο. Ράψαμε και τα κουμπιά, λοιπόν παίρνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, αυτό το φέρνουμε εδώ, πάμε εδώ και κουμπώνουμε. Νάτε οι κουμπότρυπες. Παίρνουμε το άλλο κομμάτι που είναι από κάτω, το πάμε στην άλλη πλευρά και κουμπώνουμε. Και το γυλαίκο μας είναι αυτό. Δέστε το από ψηλά να δείτε τι ωραίο πράγμα είναι. Δεν έγινε καταπληκτικό? Δεν είναι φοβερά πρωτότυπο? Λοιπόν, κλείνω, το φοράω για να το δούμε και λίγο φορεμένο και ανοίγω για να το δείτε. Λοιπόν, το φόρεσα και το γυλαίκο μας είναι αυτό. Δεν είναι υπέροχο, δεν είναι φοβερά πρωτότυπο? Να το. Με τα κουμπιά του, εδώ ωραίο. Σας είπα ότι θα μετράτε πάντα το στήθος σας, την περίμετρο του στήθους σας. Κατά τα άλλα είναι ένα εξαιρετικό γυλαίκο, το οποίο δεν είναι το συνηθισμένο. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να μην το κοιτάξει. Είναι λοξό και κοιτάξτε τι ωραία που πέφτουν οι μυθούλες μπροστά. Και εδώ έχει το άνοιγμά του, όπως πρέπει. Είναι υπέροχο. Να. Λοιπόν, μέχρι εδώ ήταν το βιντεάκι μας. Πιστεύω να σας άρεσε, πιστεύω να το φτιάξετε, πιστεύω να μου στείλετε φωτογραφίες από αυτά που φτιάχνετε.
Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Μου πήρε 4, περίσσεψε αυτό από το τέταρτο. Περίσσεψε αυτό από την τέταρτη κούκλα, έτσι. Λοιπόν, μέσα στο site μας θα βρείτε και πολλά άλλα νήματα, τα οποία μπορείτε να πλέξετε με το ίδιο νούμερο βελονάκι. Αυτό είναι ένα φανταστικό νήμα. Εάν κάτι θέλετε και πιο οικονομικό, υπάρχει μέσα στο site και πιο οικονομική τρόπη να γίνει το ίδιο γυλαίκο, έτσι. Εγώ το προτείνω γιατί είναι ένα νήμα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ μαλακό. Λοιπόν, είπαμε. Κάντε εγγραφή, αφήστε μου και τα σχόλια γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τα διαβάζω πρωί-πρωί, μου φτιάχνετε τη μέρα. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.